Alrighty. The final game that I am willing to play against Brickhead. Zeus vs Thor on Blue Lagoon. Let's do it. Λέγε, μάλιστα. Let us do it. Πρόσεχε, θηρευτής. Λέγε, βούλομαι. Ναι, μάλιστα. I'm hoping to find some hunt over here. Scout this a little bit just in case there's some hunt there. Because I've only got the 600 food, it's not enough to advance. There's hunt here. Excuse me, there's hunt here that'll do. But it still means I'm not going to be able to advance as fast as I'd like. Έτοιμος. Ναι, μεταλλεύς. Πρόσεχε. Focus, how you going, man? Chemo, come back, we miss you. Λέγε, λέγε, βούλομαι. Λέγε, πρόσεχε, πρόσεχε, έτοιμη. Μάλιστα. Θηρευτής. Έτοιμος. Θηρευτής. Έτοιμος. Θηρευτής. Πρόσταγμα, λέγε, Πρόσταγμα. Πρόσεχε. λέγε, πρόσεχε, λέγε, βούλομαι. Λέγε, θηρευτής. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα, λέγε, Λέγε, ναι, έστω. Μεταλλεύς. λέγε, έτοιμη. Πρόσταγμα. Θηρευτής. Λέγε, θηρευτής. Έτοιμος. Θηρευτής. Έτοιμος. Έτοιμος. Έστω. Μεταλλεύς. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε, Έτοιμος. Μάλιστα. Βούλο. Μεταλλεύς. πρόσεχε, πρόσταγμα, θηρευτής. Okay. Έτοιμη. One more villager can come out here. The next villager over here, and then all of those can go onto wood. Πρόσεχε, Maybe. πρόσεχε, θηρευτής. Λέγε. Πρόσεχε, Πρόσεχε. Θηρευτής. Θηρευτής. έτοιμη. Έτοιμος. Βούλο. Μεταλλεύς. Λέγε, πρόσεχε, ναι, πρόσταγμα, βρυτόμος, πρόσταγμα, πρόσταγμα, βρυτόμος, πρόσταγμα, βρυτόμος. Έτοιμος. Βούλομε. Δρυτόμος. Λέγε, μάλιστα, Πρόσταγμα. μεταλλεύς. Okay. Μεταλλεύς. Place right here. Λέγε. Δρυτόμος. Έτοιμη. I think I move over here Πρόσεχε, with those guys. Seems Λέγε. good to me. Jeepers creepers. How does he get such a fast advance time with only 600 food in his Πρόσεχε. face? Ναι. Ναι. Πρόσταγμα. Βούλομε. Ναι. έτοιμη, έστω, θηρευτής. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε, έστω, θηρευτής. Έτοιμος. Ναι. Έτοιμη. Πρόσεχε, πρόσεχε, πρόσταγμα, βούλομαι, μάλιστα, ναι, βούλομαι, μάλιστα, θηρευτής. Λέγε. Μάλιστα.
Ετοίμος. Έστω. Ετοίμος. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Πρόσεχε. Ετοίμος. Μάλιστα. Πρόσεχε. Καλώς. Εισβολή. Πρόσεχε. Μάλιστα. Έστω. Ναι. Έστω. Βούλομαι. Λέγε. Έστω. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Έστω. Βούλομαι. Έτοιμος. Πρόσεχε. Εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσεχε. Καλώς. Πρόσταγμα. Ορθώς. Εισβολή. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε. Καλώς. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Έστω. Ναι. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Ναι. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Έστω. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Okay. Μάλιστα. Ναι. Βούλομαι. Ναι. Βούλομαι. Έτοιμη. Εισβολή. Πρόσεχε. Εισβολή. Λέγε. Ναι. Βούλομαι. Λέγε. Εισβολή. Πρόσεχε. Εισβολή. Έτοιμη. Λέγε. Εισβολή. Λέγε. Εισβολή. Πρόσεχε. Εισβολή. Θηρευτής. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι. Μάλιστα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι. Λέγε. Έτοιμη. Μάλιστα. Λέγε. Μάλιστα. Βούλομαι. Πρόσεχε. Βούλομαι. Μάλιστα. Θηρευτής. Βούλομαι. Ετοίμος. Ναι. Ορθώς. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσεχε. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Καλώς. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Έτοιμος. Καλώς. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έστω. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Καλώς. Πρόσεχε. Λέγε. Έτοιμος. Εισβολή. Βούλομαι. Λέγε. Βούλομαι. Έστω. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε. Μάλιστα. Λέγε. Εισβολή. Καλώς. Λέγε. Πρόσταγμα. Έστω. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. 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 Έτοιμη. Ναι. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Καλώς. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Ναι. Βούλουμε. Καλώς. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμο. Καλώς. Εισβολή. Έτοιμος. Ισμάχη. Λέγε. Ισμάχη. Έτοιμος. Καλός. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Χώρο. Έτοιμος. Καλός. Πρόσεχε. Λέγε. Καλός. Πρόσεχε. Έτοιμο. Καλώς. Λέγε. Πρόσταγμα. Ναι. Μάλιστα. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσεχε. Εισβολή. Λέγε. Εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε. Καλός. Λέγε. Εισβολή. Ναι. Βούλουμε. Καλώς. Λέγε. Ναι. Ετοίμος. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Βούλουμε. Μάλιστα. Βούλουμε. Ναι. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλουμε. Καλός. Ισμάχη. Καλός. Πρόσταγμα. Ετοίμος. Λέγε. Καλώς. Λέγε. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Βούλουμε. Μάλιστα. Έτοιμος. Βούλουμε. Λέγε. Καλώς. Πρόσταγμα. Εισβολή. Πρόσεχε. Ναι. Μάλιστα. Εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε. Καλώς. Εισβολή. Καλώς. Ετοίμος. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βούλουμε. Εισβολή. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Θηρευτής. GG. Oh, God. I thought that this might have been a really dumb restoration, but I needed the food income. But maybe I didn't. Maybe I could have just ran, take the villager loss, and then just keep pushing in. But his gold mine was really bad. He has to go Herser throwing axemen here, otherwise I should be able to push in and push off the gold mine. He missed his rhinoceros and didn't go over to this deer, so he's really low on food. If this was like Shelty or Soup or someone, they would have been on this hunt for sure. And then this probably would have been a closer game. Έτοιμος. Which actually, I'm interested in what the all resources is. Yeah, it's pretty close up until here. So if he's on that food, then he'd be in front of me and he'd be able to make more Ursa, Πρόσταγμα. which is kind of what I assumed. But I should have thrown down another. I put too many villagers onto pigs here. I should have thrown down another barracks. Because you can see how I've only got a couple of hoplites left and a handful of toxotes. So another barracks would have been really handy here. But I forgot. So these resources here should all be spent.
if you're going this hard on the rush, so there's two variants of the Athena rush. The first one is like a tepid rush where like maybe you win, maybe you don't, but the idea is that your resources keep going up in the food and the gold column so that you can hit a strong heroic age without really having to think at all. And the other variant is a complete all-in in the classical age, where you just keep on throwing down buildings as your economy can support it. So if you think about how many resources it costs how many villages it costs to train from one military academy, it's roughly 4 villages on hunt and 5 villages on hunt and 4 villages on gold. It's about 9 villages, so maybe a little bit less. Let's just say 8 villages. And the same thing for the Toxotes. It's about 8 villages for the Toxotes. So if at the point that you get and you need something like 5 villages on the town center, so 16, so 21 villages. So when you get to 30 villages, say, which I'm above, you should have a 3rd military building down if you want to be continuing to pump. If you have 40 villages, you should get a 4th military building down, etc., etc. So that's my mistake there, but GG.